να κάνω λάθος. Είμαι ο 21ος της οικογένειας ιερέας. Mm-hmm. Παππούς μου, προσπάπας μου, ιερείς, όλοι. Όλοι ιερείς, όλη η οικογένεια. Όλοι ιερείς. Είναι γνωστό ότι το χωριό σας είναι χωριό γλετζέδων. Ναι. Οι άνθρωποι εδώ πέρα γλεντάνε, τραγουδάνε, χορεύουν. Ναι. Περισσότερο ίσως από άλλα μέρη. Είναι αλήθεια αυτό? Βεβαίως και είναι αλήθεια, διότι σε οποιαδήποτε γιορτή, εμείς το έχουμε καθαρώσει μέχρι τώρα, πας, τρως, πίνεις, φεύγεις και πας σε άλλο σπίτι. Πας, τρως, πίνεις, φεύγεις και σε άλλο σπίτι και μετά. Σε άλλο σπίτι. Πάλι μετά. Σε 10 σπίτια. Τρως, πίνεις και ξαναφεύγεις. Και ναι, αυτό γίνεται. Ναι. Χωρίς να πηγαίνεις τίποτα, χωρίς δώρο. Χωρίς δώρο. Χωρίς δώρο. Το έχετε καθαρώσει ώστε να μην. Ναι, μέχρι τώρα χωρίς δώρο. Πάρα και αυτό μηχάνη είναι το καλύτερο. Καταπληκτική συνήθεια, καταπληκτικό έθιμο αυτό. Είσαι ο. Ο Μιχάλης. Ο Μιχαλάκης είσαι, κύριε. Θα μας πει ένα τραγουδάκι. Ποιο τραγουδάκι θα πούμε? Το φεγγάρι κάνει βόλτα. Σε αγάπησε με την πόρτα. Δεν το ξέρω αυτό. Ποιο ξέρεις? Του Θρύλου. Του Θρύλου ένα τραγούδι. Ακούμε κύριε Σεκίνη ένα τραγουδάκι από το φίλο μας το Μιχαλάκη. Θρύλεολεόλε, με πιάνει σχιζοφρένεια. Θρύλεολεόλε, παραπηληψία. Θρύλεολεόλε, θύρα από την 7. Θρύλεολεόλε, γάμο τη 13. Θρύλεολεόλε. Τρως, πίνεις, φεύγεις. Και πάλι το ίδιο μετά, χωρίς δώρο. Δεν ξέρω αν το έχετε εσείς αυτό το έθιμο που μας είπε και ο παπάς του Κινίδαρου. Ναι, αλήθεια το λέει, αλήθεια το λέει. Ναι, και κάνουν και τη Δευτέρα στην Ήφη και στο Γαμπρό την πατινάδα. Mm-hmm. Τι είναι αυτό? Πατινάδα θα πάνε με τα όργανα και έτσι ξυπνάνε το πρωί. Mm-hmm. Και τον τραγούδουν από έξω διάφορα κοτσάκια. Να σας πω, για τη νύχτα του γάμου υπήρχε το έθιμο του Σεντονιού στην Άξο, με το Σεντόνι. Και... το ξέρετε αυτό? Και πότε δεν υπάρχει, και βέβαια, βέβαια. Τι γινόταν με το Σεντόνι? Τώρα δα. Για το Σεντόνι, κυρίες και κύριοι, για το έθιμο του Σεντονιού θα μας μιλήσει ο κύριος Γιώργος, ο άντρας της κυρίας Μαρίας. Κύριε Γιώργο. Αυτό το βλέπανε οι δικοί, οι γονείς και οι συγγενείς την άλλη μέρα τη Δευτέρα. Τι έχετε να νοσταλγήσει περισσότερο από την Άξο? Στην Κομιακή να πάει στη Πουλουδάκια, να πάει στο Λιαγούρι, να πάει στο Νικολάκη. Είναι το χωριό μου, αυτό. Τι θα λέγατε να πάμε στον Άγιο Θαλάλεο? Καλά είναι και εκεί, πολύ και εκεί είναι καλά, είναι, καλά είναι και πάμε εκεί. Να γνωρίσουμε τον κύριο Μανώλη με τον γαϊδαρό του. Ναι. Α, είναι έτοιμος. Θα σε γνωρίζει. Δεν πιστεύω να είναι έτοιμο να σηκώσει τα δύο του πόδια. Το κάνει γι' αυτό. Άμα πας κοντά. Τι κάνει? Κλωτσάει. Πώς το λένε το γαϊδαρο? Γαϊδαρο το λένε εμείς. Ακούει? Πώς το λένε? Είναι υπάκουος, είναι καλός. Πονηρός είναι λιγάκι. Δηλαδή? Άμα κατσαπάω, παίρνει κάρπα για να ρίξει χάμω. Γιατί πιστεύετε ότι διατηδράει? Είναι πονηρός, για να ρίξει χάμω να φύγει. Θα πάει εκεί στο πόρτα. Καργάρι να πάει στο χωριό, να μην πάει την ανηφόρα. Είναι πονηρός. Δεν θέλει ανηφόρα καθόλου. Ναι. Όπου ανηφοριά και τρεβάει προς κατηφοριά αυτός. Πώς συνεννοείστε, να μάθουμε και τη δική σας ορολογία. Ποια είναι η γλώσσα? Γόμπς, το λέμε γόμπς. Πώς? Γόμπς. Αυτό τι σημαίνει? Σταματά. Ξανά το κάνουμε για να... Μα το πεις γόμπς, σταματά. Γόμπς. Είναι δύσκολο αυτό. Ξανά πάμε. Γόμπς. Αυτό σταμάτα, έτσι. Ναι. Προχώρα. Ναι. Πώς το λένε το γάιδαρο, είπατε? Γάδαρο. Γάδαρο. Πώς? Γουάδαρο, γουάδαρο. Γουάδαρο. Γουάδαρο, ναι. Την κατσίκα? Γίδα. Γίδα. Ζούα, ζούα, ζούα. Ζούα, ζούα. Ζούα, ναι, ζούα, ναι. Πώς λέμε το σκύλο? Σκύο. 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 Δεν λέτε το λάμα δηλαδή, έτσι? Σκύο. Για πείτε κανένα άλλο που λέτε έτσι περίεργο. Ούτε το γάμα δεν λέμε ποτέ εκεί. Αυτό τι είναι εκεί πάνω? Στομόχι το λέμε εμείς. Στομόχι. Το μουρώνε για άμα δεν φορτώνω να μην μπορεί να φάει να φεύγει. Σταματάει. Το μουρώνετε? Ναι, το βάζω στη μούρη του. Α, το. Το πάνω στο στόμα και δεν φεύγει άμα δεν φορτώνω, στέκεται. Στομόχι. Στομόχι, κυρίες και κύριοι. Να, κάτι πολύ χρήσιμο για πολλές περιπτώσεις, τα λέγαμε. Στομόχι. Το βάζεις εδώ. Παπ. Σταματά. Και σταματάει, το φημώνεις στον άλλον. Φορτώνω, μπράβο. Όπου μας δώσατε πάρα πολύ ωραία ιδέα τώρα με το στομόχι. Σε πάρα πολλούς θα μπορούσαμε να το βάλουμε και να ηρεμήσουμε.